Καλησπέρα. Νομίζω ότι είμαστε πλέον έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας στο σημερινό μας webinar. Θα δούμε εντάχει, όπως θα βλέπετε και στο κομμάτι της παρουσίασης, μια σύντομη ανασκόπηση των αγορών μετά και το καλοκαιρινό διάλειμμα για όλους. Φυσικά θα επικεντρωθούμε στα τεκτενόμενα των κεντρικών τραπεζών, αρχής γενομένης από τις ανακοινώσεις της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας που είχαμε την περασμένη Πέμπτη και φυσικά εν αναμονή των ανακοινώσεων της Fed την Τετάρτη. Θα αξιολογήσουμε την πορεία των αγορών και θα συζητήσουμε και για τα εργαλεία που και η Ήμπουρη μπορεί να σας παρέχει προκειμένου να διαχειριστούμε το κομμάτι του συναλλαγματικού ρίσκου και της αβεβαιότητας που εμπεριέχεται το τελευταίο ειδικά διάστημα στις αγορές. Παραθέτουμε λοιπόν, έτσι ξεκινώντας, μια σύνοψη των βασικών στοιχείων, μακροοικονομικών στοιχείων για τις τρεις σημαντικότερες οικονομίες που απασχολούν και το σκέλος των ελληνικών επιχειρήσεων με τα αντίστοιχα νομίσματά τους. Και αυτά που είδαμε είτε στις πιο πρόσφατες ανακοινώσεις, όπως στην περίπτωση της Ευρωζώνης και της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, είτε αυτά που αναμένουμε από την πλευρά της Αμερικής την Τετάρτη, όπως προαναφέραμε, και της Τράπεζας της Αγγλίας την ερχόμενη Πέμπτη. Οι κεντρικοί τραπεζίτες, λοιπόν, έχοντας από το περασμένο και παραπάνω έτος ξεκινήσει μια εκστρατεία καταπολέμησης και τιθάσευσης, του επίμονου πληθωρισμού, προχώρησαν σε επαναλαμβανόμενες και επανειλημμένες αυξήσεις των επιτοκίων και της νομισματικής και της σύσφιξης νομισματικής τους πολιτικής. Αρχή είχε γίνει το Δεκέμβριο του 2021 από την Τράπεζα της Αγγλίας και στη συνέχεια το Μάρτιο του 2022 ακολούθησε και η πλευρά της ΦΕΔ, της Ομοσπονδιακής Κεντρικής Τράπεζας. Λίγο αργότερα και με καθυστέρηση, όπως πολλοί έχουν επισημάνει, είχαμε την έναρξη αυτού του κύκλου αυξήσεων επιτοκίων από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και την πρόεδρό της, την Κριστίν Λαγκάρντ. Σκοπός όλων, στην πραγματικότητα, είναι να επαναφέρουν σε διαχειρίσιμα επίπεδα τον πληθωρισμό, επίπεδα στόχου, όπως έχουν και στα καταστατικά τους, της τάξης του 2%. Και παρά τις επαναλημμένες αυξήσεις επιτοκίων στις οποίες έχουν προχωρήσει οι κεντρικοί τραπεζίτες, βλέπουμε ότι απέχουμε παρασάγκας από αυτά τα επίπεδα στόχου του 2%. Στην περίπτωση της Fed έχουμε να διαχειριστούμε, η Fed η ίδια, η Ομοσπονδιακή Τράπεζα, έχει να διαχειριστεί ένα πληθωρισμό 3,7%, η Ευρωζώνη 5,3% και το Ηνωμένο Βασίλειο 6,8%. Τα επίπεδα των τρεχόντων επιτοκίων παρατίθεται ακριβώς από κάτω, με την πλευρά της Ευρωζώνης να έχει φτάσει πλέον στο 4,5% μετά και την αύξηση στην οποία προχώρησε την περασμένη εβδομάδα το Διοικητικό Συμβούλιο της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας. Και ακόμα για τις άλλες δύο, την Fed και την BOE, την Τράπεζα της Αγγλίας, δεν έχουμε σαφή ένδειξη, εικόνα ή τέλος πάντων ανακοινώσει ποιο θα είναι το τερματικό επιτόκιο. Παρακάτω βλέπουμε προφανώς και τις επιδόσεις των οικονομιών αυτών αναφορικά με το ΑΕΠ, την ανάπτυξή τους, με την πιο ασθμένουσα μεταξύ των τριών οικονομίων να είναι ξεκάθαρα εκείνη της Ευρωζώνης. Η πιο ανθεκτική διαφαίνεται και είναι ξεκάθαρο η αμερικανική οικονομία και το Ηνωμένο Βασίλειο εκπλήσει θετικά με την ανθεκτικότητα της οικονομίας του σε επίπεδα σίγουρα πάνω από τον φόβο της ύφεσης. Παρ' όλα αυτά, μετά και την πρόσφατη ανακοίνωση της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, βλέπουμε τις αποδόσεις των δεκαετών ομολόγων, με το γερμανικό boom, το οποίο είναι το σημείο αναφοράς για την Ευρώπη, να είναι στα επίπεδα του 2,67% και την πλευρά Αμερικής και Βρετανίας στα επίπεδα του 4,35%. Αυτές είναι οι αποδόσεις, επαναλαμβάνω, των δεκαετών ομολόγων, τα οποία αποτελούν και σημείο αναφοράς. Σε αυτό το κλίμα, βέβαια, και σε αυτό το πλαίσιο να επισέλθουμε και στο σκέλος της ελληνικής οικονομίας και να θυμίσουμε ότι μετά τις πρόσφατες αναβαθμίσεις της ελληνικής οικονομίας, τόσο από τον οίκο DBRS, όσο και μέσω Σαββατοκύριακο από την πλευρά του Moody's, η ελληνική οικονομία αναβαθμίστηκε, πήρε την επιθυμητή, την πολυπόθητη επενδυτική βαθμίδα. Αναμένουμε βέβαια και τις αντίστοιχες ανακοινώσεις και από τον Fitch και τον S&P.
Ωστόσο, όποιος δει λίγο πίσω από αυτές τις ανακοινώσεις και δει πώς κυμαίνονταν και τα δεκαετή ομόλογα, γενικότερα τα ελληνικά ομόλογα, ήδη είχαν προεξοφλήσει αυτές τις αναβαθμίσεις, καθώς και το δεκαετές ομόλογο, το ελληνικό, η απόδοσή του κυμαίνεται στο 4,14% την ώρα που μιλάμε, ενώ αντίθετα το ιταλικό ομόλογο δεκαετές είναι στα επίπεδα του 4,47-4,48% η απόδοσή του. Άρα λοιπόν για τις αγορές, εξετάζοντας λίγο και τα δικά μας, τη δική μας γειτονιά, η Ελλάδα δεν αποτελεί αυτή τη στιγμή το μεγαλύτερο ρίσκο της Ευρωζώνης. Προφανώς η Ιταλία είναι η πιο σημαντική από τις σκοτούρες της αγοράς. Στα της Ευρώπης, να επικεντρωθούμε σε πρώτο πλαίσιο, έχουμε παρατηρήσει το τελευταίο διάστημα ένα ράλι των τιμών ενέργειας, το πετρέλαιο και οι δύο τύποι πετρελαίου που μας ενδιαφέρουν, το Western Texas και το Brent, έχουν σπάσει τα επίπεδα των $90 το βαρέλι. Υπάρχει πρόβλεψη ότι άμεσα θα φτάσουμε τα επίπεδα των $100 ένα βαρέλι. Θυμίζω ότι το μεγαλύτερο κομμάτι των πληθωριστικών πιέσεων και ειδικά στο σκέλος της Ευρώπης προκύπτουν, έτσι ανέφερε και η ίδια η Lagarde στις ανακοινώσεις της περασμένης εβδομάδας, από τις πιέσεις του ράλι των τιμών ενέργειας. Και φυσικά έχουμε να διαπιστώσουμε μια γερμανική οικονομία που πολλές φορές αναφέρεται και χαρακτηρίζεται ως ατμομηχανή της ευρωπαϊκής οικονομίας, σε μια πορεία ύφεσης, έναν εκτροχιασμό της γερμανικής οικονομίας διαβλέπουμε το τελευταίο διάστημα, ακόμα και οι προβλέψεις συνεδρισίων, το ΑΕΠ της είναι στο μείον 0,2% σε ετήσια βάση για το δεύτερο τρίμηνο. Να σημειώσουμε βέβαια ότι και για την ίδια την Ευρωζώνη οι αναθεωρημένες προβλέψεις της Ευρωπαϊκής Τράπεζας για την ανάπτυξη δεν είναι και το καλύτερο. Είδαμε από 0,9 να αναθεωρείται στο 0,7 η πρόβλεψη σύμφωνα με την ανακοίνωση της περασμένης Πέμπτης, ενώ αντίθετα ο πληθωρισμός ανακοινώθηκε επίσης αναθεωρημένος αλλά επιταχύρω, από το 5,3 που ήταν η πρόβλεψη της Κεντρικής Τράπεζας για το 2023 σε 5,6 τελικά. Και διαβλέπει μια αποκλιμάκωση τελικά η Lagarde και το Διοικητικό Συμβούλιο μετά το 2025. Σε αυτό το πλαίσιο έχουμε και τους δείκτες επιχειρηματικής δραστηριότητας, τα λεγόμενα PMI της Ευρωζώνης, που έχουν ανακοινωθεί στο πρόσφατο παρελθόν, το τελευταίο διάστημα, να κινούνται όλα, είτε αφορούν τον μεταποιητικό τομέα, είτε τον τομέα υπηρεσιών σε επίπεδα συρρίκνωσης. Και είδαμε τελικά την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα προχωράει σε μια αύξηση επιτοκίων 25 μονάδων βάσης. Η αγορά η ίδια ήταν διχασμένη για το αν θα προχωρούσε σε μια τέτοια κίνηση η Κεντρική Τράπεζα ή θα επερχόταν η λεγόμενη παύση στις αυξήσεις προς ώρας. Όμως, μέσα από το κείμενο και τις δηλώσεις της ίδιας Lagarde και το δελτίο τύπου, αυτό που εξέπληξε αρνητικά τις αγορές και ενίσχυσε το δολάριο, ή τέλος πάντων υποτίμησε στην πραγματικότητα το ίδιο το ευρώ, αποδυνάμωσε το ευρώ, ήταν το γεγονός ότι αυτό το επίπεδο στο οποίο πλέον βρισκόμαστε, το 4,5%, προς ώρας αποτελεί το τερματικό επιτόκιο. Η ίδια η τράπεζα δήλωσε ότι είναι ένα ικανοποιητικό επίπεδο για να επαναφέρει ίδιο τον πληθωρισμό σε επίπεδα στόχου που επιθυμεί η Κεντρική Τράπεζα σε βάθος χρόνου. Άρα θα διατηρήσει τα επίπεδα αυτά των επιτοκίων για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Αντιφατικά θα μου πείτε αυτά, προφανώς, σαν στοιχεία, από τη μία αναθεωρημένα χειρότερα στοιχεία, επίμονος πληθωρισμός πολύ μακριά από το αντίστοιχο επίπεδο της ίδιας της αντιπάλου, μέσα εισαγωγικά να το θέσω, Αμερικής, όσον αφορά τις οικονομίες. Υπάρχει ένα μεγάλο χάσμα, επανέρχομαι στο πινακάκι που βλέπαμε νωρίτερα, και στην επίτευξη του ίδιου του πληθωρισμού και στο κομμάτι των επιτοκίων, αλλά και στο σκέλος της ανάπτυξης των οικονομιών. Βλέπουμε λοιπόν να υπολείπεται χαρακτηριστικά η ευρωπαϊκή πλευρά. Αναδεικνύονται προφανώς τα βαρύδια του ευρώ και χάνουμε στο τέλος της μέρας τη μόνη ελπίδα στήριξης που είχε, τις μελλοντικές αυξήσεις επιτοκίων έναντι αυτών που διέβλεπε η αγορά και προεξοφλούσε για την πλευρά της Αμερικανικής Τράπεζας, της Ομοσπονδιακής Αμερικανικής Τράπεζας. Θα προχωρήσουμε εδώ να κάνουμε μια πολύ σύντομη δημοσκοπική ερώτηση προς το κοινό, προς εσάς που συμμετέχετε. Θα εμφανιστεί μπροστά σας μια ερώτηση για 30 δευτερόλεπτα να μπορέσετε να απαντήσετε εντάχει για το μέλλον της ίδιας της Ευρώπης και της ευρωπαϊκής οικονομίας, το βραχυπρόθεσμο μέλλον και της ανάπτυξης αυτής.
για να κάνουμε και λίγο πιο διαδραστική έτσι και την παρουσίαση, αλλά φυσικά να πάρουμε και λίγο τον παλμό της αγοράς, πώς βλέπουν οι ελληνικές επιχειρήσεις συμμετέχοντες σε αυτό το webinar, τις προοπτικές της ευρωπαϊκής οικονομίας. Όταν ολοκληρώσουν όλοι, θα μπορέσουμε να μοιραστούμε λίγο και τα στοιχεία, τα στατιστικά. Από ό,τι βλέπουμε, λοιπόν, η πλειονότητα των συμμετεχόντων διαβλέπει μια επερχόμενη ύφεση για την πλευρά της ευρωπαϊκής οικονομίας. Παρότι οι προβλέψεις, τουλάχιστον για την Ελλάδα, είναι πιο ευνοϊκές για το επόμενο διάστημα, στηριζόμαστε σε άλλα στοιχεία, τουλάχιστον η πρόσκαιρη ανάπτυξη της ελληνικής οικονομίας βασίζεται σε μη βιομηχανικούς παράγοντες, οπότε δεν μας επιβαρύνει τόσο πολύ το σκέλος της ενέργειας σαν βασικός παράγοντας και οδηγός των πληθωριστικών πιέσεων και κατ' επέκταση και της ύφεσης που μπορεί να επέλθει. Θα προχωρήσουμε λοιπόν μετά από αυτό το σύντομο κομμάτι των ερωτήσεων στην πλευρά της Αμερικής. Θα ήθελα βέβαια να σημειώσω εδώ ότι μετά το πέρας του webinar θα λάβετε αυτοματοποιημένα την μαγνητοσκόπηση και την ηχογράφηση της ίδιας παρουσίασης, αλλά και ένα email να μπορέσετε να μας δώσετε και τις εντυπώσεις σας και παρατηρήσεις που μπορούν να μας βοηθήσουν μελλοντικά σε νέα project και νέες παρουσιάσεις προς τους πελάτες και τους δυνητικούς πελάτες της Ebury. Περνώντας λοιπόν στο κομμάτι των Ηνωμένων Πολιτειών, μετά τα πρόσφατα μάκρο που ανακοινώθηκαν τις τελευταίες εβδομάδες και μετά το break, το διάλειμμα το καλοκαιρινό, παρατηρήσαμε μια επανεμφάνιση των πληθωριστικών πιέσεων. Ο δείκτης τιμών καταναλωτή, ο πληθωρισμός, ανήλθε στο 3,7% από το 3,2%, ενώ εξίσου σημαντική ανακοίνωση την περασμένη εβδομάδα είχαμε και για το δείκτη τιμών παραγωγού. Το κόστος, δηλαδή το παραγωγικό, το οποίο έχει αυξηθεί από 0,7% στο 0,7% από 0,4%. Με τις λιανικές πωλήσεις στις ΗΠΑ επίσης να διαβλέπουν μια πληθωριστική πίεση της αγοράς αυξημένες στο 0,6% από 0,5%. Τα στοιχεία αυτά αφορούν το μήνα Αύγουστο. Είδαμε όμως ότι η αμερικανική οικονομία είναι εξαιρετικά ανθεκτική, με επιδόσεις της τάξης του 2,1% στο δίκτυο ανάπτυξης, ενώ και τα PMI, οι δείκτες της επιχειρηματικής δραστηριότητας, να κινούνται σε αναπτυξιακό ακόμα έδαφος. Σίγουρα αυτό που ανησυχούσε και έχει πολλές φορές τονίσει ο πρόεδρος Πάουελ, ο πρόεδρος του Fed, η αγορά εργασίας και οι εξαιρετικά ισχυρές της επιδόσεις όλο αυτό το διάστημα, με τις νέες θέσεις εργασίας και το χαμηλό επίπεδο της ανεργίας, στο σκέλος των πιέσεων που αυτά ασκούν στον πληθωρισμό, φάνηκε να αποκλιμακώνεται στην τελευταία ανακοίνωση την 1η Σεπτέμβρη, με σχετική αύξηση του επίπεδου ανεργίας στο 3,8% και οριακή μείωση των μέσων μισθών. Η Fed λοιπόν έχει επανειλημμένα αφήσει ανοιχτό το ενδεχόμενο, μέσα από δηλώσεις αξιωματούχων του ίδιου του Πάουελ σε συνεντεύξεις τύπου μετά τις συνεδριάσεις, αλλά και στο πρόσφατο Jackson Hole, το συμπόσιο των κεντρικών τραπεζών που διοργανώθηκε στις ΗΠΑ, έχει αφήσει ανοιχτό το ενδεχόμενο να αυξήσουν των επιτοκίων προκειμένου να καταπολεμηθεί ο πληθωρισμός. Παρ' όλα αυτά, οι αγορές έχουν προεξοφλήσει, όπως θα δείτε και στη συνέχεια, σχεδόν θεωρούν δεδομένο, κατά 99%, η πηγή μας είναι το CME Fed Watch Tool, το εργαλείο αυτό από την Αμερική, έχουν σχεδόν δεδομένα προεξοφλήσει ότι η Fed θα προχωρήσει την Τετάρτη σε πάυση στις αυξήσεις επιτοκίων του τωρινού κύκλου αυξήσεων επιτοκίων. Εδώ βέβαια θα σημειώσουμε ότι και οι δικοί μας αναλυτές, οι αναλυτές της Ebury και το risk της Ebury συντάσσεται με αυτή την άποψη. Θα πρέπει ωστόσο να αφήσουμε ανοιχτό ένα παράθυρο έκπληξης από πλευράς της Αμερικανικής Ομοσπονδιακής Τράπεζας, και αυτό γιατί, όπως βλέπουμε παραπάνω στα στοιχεία, θα επέτρεπαν τα στοιχεία και οι επιδόσεις της αμερικανικής οικονομίας στον Πάουελ να προχωρήσει σε μία ακόμα αύξηση επιτοκίων, προκειμένου να αποτελειώσει, μεσαγωγικά να το πω, το τέρας αυτό και την πορεία του πληθωρισμού, την πορεία που έχει χαράξει η Fed
δεν θα μας εξέπλητε, να το πω διαφορετικά και μιλώντας προσωπικά, αν βλέπαμε μια τελευταία αύξηση πριν έλθει η παύση. Θυμίζω φυσικά ότι υπάρχει και μια γενικότερη συνεννόηση, όπως ήδη και οι δίκοι τραπεζίτες έχουν παραδεχθεί πολλάκις και από πλευράς της Lagarde και από πλευράς του Powell, μια συνεννόηση όσον αφορά τη χάραξη πολιτικής των βασικών κεντρικών τραπεζιτών. Άρα δεν θα επέτρεπαν πολύ εύκολα να δημιουργηθεί ένα τεράστιο χάσμα μεταξύ των επιλεγόμενων επιτοκίων στην πορεία οι κεντρικοί τραπεζίτες. Με δεδομένο λοιπόν ότι η αγορά προεξοφλεί την παύση, το να διατηρηθούν αμετάβλητα τα επιτόκια της Fed στην παρούσα φάση την Τετάρτη το βράδυ, θα προχωρήσουμε να δούμε και να δώσω και το λόγο στον Ιάκωβο Παπαχρήστο, συνάδελφο, να δούμε και το σκέλος δύο ακόμα βασικών αγορών για το παγκόσμιο εμπόριο από τη μία, αλλά και με εξαιρετικό ενδιαφέρον για τις ελληνικές επιχειρήσεις από την άλλη. Ιάκωβε, ο λόγος δικός σου. Χαίρετε, καλησπέρα και από μένα. Χρήστο, ευχαριστούμε πολύ για την εκτενέστατη ανάλυση και τις απόψεις. Ας δούμε τι γίνεται και σε δύο άλλες πολύ σημαντικές οικονομίες, την Κίνα και την Αγγλία. Στην Κίνα, οι βασικοί PMI της επιχειρηματικής δραστηριότητας βρέθηκαν σε χαμηλά επίπεδα. Ο σύνθετος δείκτης υποχώρησε απότομα από τον Μάιο στο 51,9 τον Ιούλιο, αντανακλώντας εκεί τη σημαντική επιβράδυνση του ρυθμού επέκτασης. Τον Αύγουστο είδαμε να βελτιώνεται η βιομηχανική παραγωγή και η κατανάλωση, σε ένα ενθαρρυντικό σημάδι ότι η δεύτερη μεγαλύτερη οικονομία του κόσμου ενδεχομένως να ανεβάζει ταχύτητα μετά το δύσκολο πρώτο εξάμηνο του έτους. Τα στοιχεία που ανακοινώθηκαν έδειξαν ότι η βιομηχανική παραγωγή επεκτάθηκε κατά 4,5% από ένα χρόνο νωρίτερα, κάτι το οποίο ξεπέρασε και τις εκτιμήσεις των αναλυτών. Την ίδια στιγμή, οι λιανικές πωλήσεις στον τομέα των ακινήτων, είδαμε ότι σημειώσανε μια πτωτική πορεία που είχε σημαντικό αντίκτυπο στην οικονομική δραστηριότητα. Οι ανησυχίες ενισχύθηκαν όταν ένας από τους μεγαλύτερους ιδιωτικούς κατασκευαστές ακινήτων της Κίνας, η Country Garden, ανέστειλε τις πληρωμές ομολόγων για τον Αύγουστο. Η αδυναμία ενίσχυσης της ζήτησης του τομέα ακινήτων, παρά τα πολυάριθμα μέτρα, θεωρείται πιθανός κίνδυνος για την κινέζικη οικονομία και το Yuan. Η Moody's υποβάθμισε την Πέμπτη τις προοπτικές του κλάδου των ακινήτων της Κίνας. Οι τιμές παραγωγού, από την άλλη, παρέμειναν σε αποπληθωριστικά επίπεδα από τον Οκτώβριο. Ο δομικός πληθωρισμός παρέμεινε σταθερός τον Ιούνιο, όντας στη χαμηλότερη τιμή από το Φεβρουάριο του 2021. Αυτή η έλλειψη πληθωριστικών πιέσεων θεωρείται ως ανησυχητικό σημάδι που δείχνει την αδύναμη ζήτηση. Η Κεντρική Τράπεζα της Κίνας διοχέτευσε την Τρίτη, μέσω της διαδικασίας reverse repos, οικονομική ρευστότητα 209 δισεκατομμυρίων yuan. Τώρα, όσον αφορά την Αγγλία, είδαμε τους βασικούς PMI της επιχειρηματικής δραστηριότητας να υποχωρούν κάτω από το 50. Οι λιανικές πωλήσεις παρουσιάζουν επίσης σημάδια δυναμίας, υποχωρώντας κατά 1,2% σε μηνιαία βάση τον Ιούλιο. Ωστόσο, αυτό το οποίο είναι οξύμορο είναι ότι η αγορά εργασίας διατηρεί μια όψη υγείας σε όλα αυτά. Οι ονομαστικοί μισθοί αυξάνονται με γοργούς ρυθμούς και το ποσοστό ανεργίας παραμένει χαμηλό με τα ιστορικά δεδομένα του 4,2%. Εξαιρουμένου των μπόνους, οι μέσες αποδοχές αυξήθηκαν κατά 7,8% το τρίμηνο έως τον Ιούνιο. Η Τράπεζα της Αγγλίας έως τώρα έχει εντείνει τη σύσφιξη της νομισματικής πολιτικής, επεκτείνοντας τον κύκλο της αύξησης των επιτοκίων για να αντιμετωπίσει τον επίμονα υψηλό πληθωρισμό. Τον Αύγουστο, η Επιτροπή αύξησε τα επιτόκια κατά άλλες 25 μονάδες βάσης. Ωστόσο, η απόφαση δεν ήταν ομόφωνη, υποδηλώνοντας διαφωνία μεταξύ των μελών για την καλύτερη πορεία δράσης. Η Bank of England παραμένει πεπισμένη ότι αυτές οι αυξήσεις επιτοκίων δεν θα προκαλέσουν ύφεση και μάλιστα αναθεώρησε την πρόβλεψη ανάπτυξη για φέτος προς τα πάνω. Αναμένει ότι θα παραμείνει μία από τις πιο επιθετικές κεντρικές τράπεζες ανάμεσα στο G10. Πιστεύουμε ότι οι τρέχουσες προσδοκίες για το τερματικό επιτόκιο, περίπου στο 5%, είναι προσδοκίες οι οποίες την Πέμπτη, στην ομιλία την οποία έχει η Κεντρική Τράπεζα, μπορεί να αλλάξουν. Όσον αφορά τώρα το τι βλέπουμε και το τι περιμένουμε στο μέλλον. Να δώσουμε λίγο μόνο τα στοιχεία για την τελευταία ερώτηση, την οποία παρουσιάσαμε σχετικά με το εάν η Fed θα προχωρήσει σε παύσεις, θα διατηρήσει αμετάβλητα τα επιτόκια ή θα δούμε κάποια ακόμα αύξηση επιτοκίων, ενδεχομένως 25 μονάδες βάσης. Να πούμε ότι κατά 70% βλέπετε την παύση, τη διατήρηση των επιτοκίων στα τωρινά τρέχοντα επίπεδα. Κατά 30% οι συμμετέχοντες παρατηρούν μια πιθανότητα αύξηση των επιτοκίων. Θυμίζω ότι η ίδια η αγορά έχει διαβλέψει, έχει προβλέψει, έχει προεξοφλήσει το σκέλος της παύσης. Θα δούμε, η Τετάρτη είναι κοντά, το ρίσκο όμως είναι μεγάλο.
Και όταν λέμε ρίσκο, το αντιλαμβάνεστε και εσείς από τις επιχειρήσεις και από τις επικοινωνίες που έχετε μαζί μας, με τους συνεργάτες του Dealing Room, αλλά και με το όποιον εκπρόσωπο και της Ebury, αλλά και της αγοράς της ίδιας, το ρίσκο θα πρέπει κάπως να διαχειρίζεται. Να μπορούμε να προεξοφλήσουμε κάποια πράγματα από τη μία, αλλά από την άλλη να μειώσουμε την πιθανότητα απώλειας του εμπορικού μας κέρδους. Είναι εξαιρετικά σημαντικό να περάσουμε σε μια εικόνα του τι θα μπορούσαν αυτές οι ανακοινώσεις να επιφέρουν στην ίδια την αγορά και από εκεί και πέρα πώς να διαχειριστούμε τη μεταβλητότητα, τη διακύμανση που η αγορά βλέπει πάνω σε σημαντικές ανακοινώσεις. Σε ένα γενικό πλαίσιο θα μας δώσει τώρα μια εικόνα ο Ιάκωβος για το πώς βλέπουμε τις αγορές μετά και από την ανακοίνωση της ECB, αλλά και μετά από τις ενδεχόμενες ανακοινώσεις της Federal Reserve, της Ομοσπονδιακής Τράπεζας των ΗΠΑ, και φυσικά να δούμε τα εργαλεία που παρέχει η Ebury προκειμένου να μετριάσουμε, να ελέγξουμε το ρίσκο σε βαθμό που δεν θα απειλεί το εμπορικό κέρδος που όλες οι επιχειρήσεις σε μικρότερο ή μεγαλύτερο βαθμό έχουν υπολογίσει, βγάζοντας τους τιμοκαταλόγους τους από τη στιγμή που έχουν να κάνουν με διεθνείς πληρωμές, διεθνείς συναλλαγές και με το σκέλος των νομισμάτων στην καθημερινότητά τους. Να δούμε λίγο, Ιάκωβε, το κομμάτι του πώς εμείς βλέπουμε τις αγορές για το επόμενο διάστημα και φυσικά να δούμε και τα εργαλεία μαζί αναλυτικότερα. Βεβαίως. Αυτό το οποίο ουσιαστικά περιμένουμε να δούμε τις επόμενες ημέρες, και είναι μια τάση η οποία συνεχίζει τον τελευταίο καιρό, είναι ότι τις τελευταίες ημέρες παρατηρούμε μια υποτίμηση του ευρώ έναντι του δολαρίου, η οποία θα μπορούσε ίσως και να συνεχιστεί μέχρι τις αντιστάσεις της ευρύτερης περιοχής του 1,05. Δύσκολα, βέβαια, θα μπορούσε να ξεφύγει κανείς από τη διακύμανση εντός ενός στενού εύρους, κάτι το οποίο παρακολουθούμε και κατά τη διάρκεια του 2023 και σίγουρα πριν από τον Ιούλιο, με ανώτατο όριο την περιοχή του 1,08. Όσον αφορά τη στερλίνα, βλέπουμε ότι η στερλίνα κινείται σε ένα εύρος χωρίς μεγάλη διακύμανση το τελευταίο διάστημα, συνεχίζει να παραμένει σε επίπεδα ενίσχυσης, έχοντας επιστρέψει από τα χαμηλά του έτους. Αναμένουμε βεβαίως τα μακροοικονομικά δεδομένα και την επερχόμενη συνεδρίαση της Bank of England στις 21 Σεπτεμβρίου για να διαμορφώσουμε μια πιο ξεκάθαρη εικόνα για το ύψος του τερματικού επιτοκίου, καθώς και για το πού θα μπορούσε να κινηθεί το ζεύγος. Σε περιόδους οι οποίοι θεωρούνται αβέβαιοι, τα εργαλεία τα οποία μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για να διαχειριστούμε το συναλλαγματικό μας ρίσκο είναι σίγουρα ο καθορισμός κάποιων επιπέδων προστασίας, η τοποθέτηση εντολών στο σύστημα για να μπορέσουμε να μην ξεφύγουμε σε περιόδους που υπάρχει μεγάλη διακύμανση και η προστασία του εμπορικού περιθωρίου κέρδους μας. Αυτή τη στιγμή θα θέλαμε να δούμε και τις δικές σας ερωτήσεις, τις οποίες μπορεί να σημειώσετε στο Q&A και με πολύ χαρά να σας απαντήσουμε. Λοιπόν, μία ερώτηση η οποία έχουμε δεχτεί είναι το τι είναι τα PMI. Ουσιαστικά τα PMI είναι οι δείκτες επιχειρηματικής δραστηριότητας, οι οποίοι προκύπτουν από μια έρευνα ανάμεσα σε μεγάλες εταιρείες του κλάδου σχετικά με το πώς βλέπουν την πορεία της οικονομίας, είτε στη βιομηχανία, είτε στο κομμάτι των υπηρεσιών, είτε στο κομμάτι το μεταποιητικό. Αν υπάρχει κάποια παραπάνω απορία, μπορείτε βέβαια να ξαναστείλετε την ερώτηση στο Q&A. Να δούμε λίγο κάποιες ερωτήσεις σχετικά με τη διακύμανση που βλέπουμε για το νομισματικό ζεύγος, το βασικότερο στο οποίο συναλλάσσονται οι ελληνικές επιχειρήσεις στο ευρώ-δολάριο και την πορεία που αυτό θα καταγράψει. Εντάξει, το χρονικό πλαίσιο του τέλους του έτους είναι συμβολικό και σημαντικό για πολλούς, γιατί προφανώς από εκεί και πέρα θα αρχίσουν να διαμορφώνουν και τους τιμοκαταλόγους για την νέα χρονιά. Αυτό που αναφέραμε και εμείς στην παρουσίαση νωρίτερα, το αναφέρω και εδώ, είναι ότι
Έχουν εκλείψει πλέον οι παράγοντες βάσει των οποίων το ευρώ, λόγω ενός χάσματος στις προσδοκίες για τα επιτόκια μεταξύ ECB και Fed, είχε μια θετική προοπτική. Αυτό που αναδεικνύεται στην πραγματικότητα στο σκέλος της Ευρώπης και της ευρωπαϊκής οικονομίας είναι τα βαρύδια, να το πω σχηματικά. Είναι τα άσχημα νέα, η διαφαινόμενη ύφεση συνολικά της Ευρωζώνης και οι πληθωριστικές ενεργειακές πιέσεις που η Ευρώπη θα κληθεί να αντιμετωπίσει. Δεν θα έβλεπα λοιπόν εύκολα την επαναφορά σε επίπεδα που είδαμε τον Ιούλιο, δηλαδή επίπεδα του 9-10+. Δεν υπάρχουν οι λόγοι μακροοικονομικά μιλώντας τουλάχιστον. Θα πρέπει να περιμένουμε και την πλευρά της Fed να μας αναπτύξει το σκεπτικό της και τις κινήσεις της. Αλλά αν εξετάσει κάποιος μονάχα τα μάκρο μεταξύ των δύο αγορών και εφόσον η αγορά έχει προεξοφλήσει αμετάβλητα επιτόκια, απόφαση για διατήρηση αμετάβλητων επιτοκίων από την Αμερική, δύσκολα θα βλέπαμε την επαναφορά μας σε υψηλότερα επίπεδα και τη διάσπαση αυτού του στενού εύρους, όπως ανέφερε και ο Ιάκωβος, άνω του 1,08 προς ώρας. Υπάρχουν τράπεζες, κοιτούσα νωρίτερα και το Bloomberg μεταξύ των υπόλοιπων forecasters, φυσικά θυμίζω είναι και οι δικοί μας αναλυτές και οι ήμποροι, βραβευμένοι πολλές φορές στο forecasting στο Bloomberg. Υπάρχουν τράπεζες που βλέπουν σε βάθος του τέλους του έτους και αρχές του επομένου, στο πρώτο τρίμηνο, επίπεδα άνω του 0,9-1,10. Θα είμαι συγκρατημένος, δική μου άποψη, θα πρέπει να δούμε πολλά πράγματα να διαφοροποιούνται τους επόμενους μήνες, προκειμένου να κοιτάξουμε για επίπεδα άνω του 1,08, ξεκάθαρα. Τώρα, αναφορικά με τα αποτελέσματα του poll που βλέπω να συζητείτε και για τα επιτόκια της Fed, θεώρηση βασική μας, το ανέφερα και νωρίτερα στην παρουσίαση και της Σίμπουρ και των αναλυτών μας, είναι ότι θα υπάρξει αυτή η παύση. Αλλά προσωπικού μιλώντας, δεν θα με εξέπλητε και το να δούμε και τα επιτόκια να αυξάνονται κατά 25 μονάδες και να προχωρήσουμε λεκτικά, να προεξοφληθεί από τον Πάουελ στη συνέντευξη τύπου ότι από εκεί και πέρα θα πάμε βλέποντας και κάνοντας, θα αξιολογήσουμε την οικονομία. Αυτή η λεγόμενη ρητορική που πολλές φορές έχουμε ακούσει, το data dependent δηλαδή, που το έχουν πει όλοι οι κεντρικοί τραπεζίτες κατά καιρούς. Να δούμε λίγο για τις επόμενες ερωτήσεις. Νομίζω για το σκέλος του αν θα φτάσουμε σύντομα στο 1,10, εκτός και αν αλλάξουν δραματικά τα δεδομένα, δεν είναι κάτι που βλέπουμε άμεσα. Πιο έντονο, να είμαι ειλικρινής, είναι το ρίσκο, ειδικά αν μας εξέπληκτει η Fed με αύξηση επιτοκίων, να δούμε τα χαμηλά της περιοχής του 1,05, τις αντιστάσεις της ευρύτερης περιοχής του 1,05, όπως σημείωσε και ο Ιάκωβος, παρά να δούμε μια ανωδική τάση που θα μας οδηγούσε και πάλι στο 1,10. 1,10 το οποίο 6 φορές μες στη χρονιά είχε δοκιμάσει ισοτιμία να το διασπάσει χωρίς να τα έχει καταφέρει στην πραγματικότητα και μονάχα τον Ιούλιο κατόρθωσε να διασπάσει ανωδικά, κάνοντας μια υπερβολική κατ' εμέ κίνηση, έτσι, να είμαστε ειλικρινείς. Όμως έχει σημειώσει το μεγαλύτερο από τότε ράλι ανάκαμψης το δολάριο, ή να το θέσουμε διαφορετικά, το μεγαλύτερο ράλι υποτίμησης του ευρώ στα χρονικά από εκείνο το σημείο μέχρι τώρα. Έτσι, αυτή η ανάκαμψη από τα υψηλά του έτους. Με και τις υπόλοιπες ερωτήσεις. Σχετικά με την ερώτηση για τη στάση της Ευρώπης απέναντι στη Ρωσία και πώς αυτό έχει επηρεάσει συνολικά τις εξελίξεις, να θυμηθούμε ότι αυτό το γεγονός, δηλαδή η σύγκρουση, όπως και αν τη χαρακτηρίσει η μία ή η άλλη πλευρά, στο ουκρανικό έδαφος το τελευταίο διάστημα, τους τελευταίους πολλούς μήνες, αρχίζει μέσα από το Φλεβάρι του 2022, είναι κάτι το οποίο έχει περάσει μέσα στις τιμές είτε έτσι είτε αλλιώς. Είναι μια σύγκρουση που έχει ξεκινήσει, όπως ανέφερα και πριν, από τον Φλεβάρι του 2022, συνεχίζεται και κατά πολλούς αναλυτές θα συνεχιστεί επί μακρόν. Δεν είναι μια σύγκρουση η οποία θα επιληθεί εν μία νυχτή και ούτε και αν επιλυόταν εν μία νυχτή θα επέφερε, θεωρώ, λύσεις στα προβλήματα της ίδιας της Ευρωζώνης, καθότι έχει προσπαθήσει πάρα πολύ να διαφοροποιήσει τις πηγές ενέργειας, της εισαγωγής ενέργειας η Ευρωζώνη. Είτε αυτό αφορά μέσω μακροπρόθεσμα την ανάπτυξη ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, είτε αφορά την εισαγωγή υγροποιημένων καυσίμων, υγροποιημένου φυσικού αερίου από πηγές όπως Νορβηγία, Κατάρ και ούτω καθεξής.
Δεν θα πρέπει να ξεχνάμε φυσικά την εισαγωγή πετρελαίου από πηγές όπως Τουρκία ή Ινδία, που αρχικά έχουν εισαχθεί από Ρωσία και επανεισάγονται στην Ευρώπη υπό μια άλλη σημαία. Σε κάθε περίπτωση όμως, η δικιά μου γνώμη είναι ότι η σύγκρουση Ρωσίας-Ουκρανίας θα συνεχιστεί, δύσκολα θα επιληθεί στο άμεσο μέλλον. Θυμίζω ότι αρχικά η σύγκρουση ξεκίνησε το 2014 με την κατάληψη της Κριμαίας και έχουμε ένα δεύτερο επεισόδιο το τελευταίο διάστημα από το Φλεβάρι του 2022. Άρα δεν είναι κάτι το οποίο θα δούμε άμεσα να επιλύεται και πάντως να έχει μια σημαντική επίπτωση στην ευρωπαϊκή οικονομία, εκτός κι αν αλλάξει στάση η Ευρώπη αναφορικά με τις συναλλαγές με τη Ρωσία, το οποίο το θεωρούμε αδύνατο. Έτσι. Είναι πολύ δύσκολο, πολιτικά μιλώντας, να μαζέψει όλη αυτή τη στάση της η Ευρώπη. Νομίζω ότι έχουμε απαντήσει σε ερωτήσεις μέχρι τώρα. Αν θέλετε, σίγουρα μπορεί να παραθέσετε οποιαδήποτε άλλη ερώτηση μέχρι να κλείσουμε. Σε ένα γενικότερο πλαίσιο, εγώ θα ήθελα να επισημάνω αυτό που είπαμε και νωρίτερα με τον Ιάκωβο. Υπάρχει μεγάλο volatility, υπάρχει μεγάλη μεταβλητότητα στις αγορές όλο αυτό το διάστημα. Βλέπουμε κινήσεις του 3-4-5% πάνω, αντίστοιχα μέσα σε μικρό διάστημα να επανέρχονται οι τιμές. Υπάρχουν ευκαιρίες να διασφαλίσει κάποιος το εμπορικό κέρδος της επιχείρησής του, αλλά υπάρχει και μεγάλο ρίσκο, υπάρχει μεγάλος φόβος. Το ζητούμενο λοιπόν είναι να προφυλαχθούμε, να χρησιμοποιήσουν και οι πελάτες μας και οι επιχειρήσεις τα εργαλεία που τους δίνονται, τα εργαλεία αντιστάθμισης του συναλλαγματικού κινδύνου, να μπορέσουμε είτε μέσω των εντολών, όπως σημειώσαμε νωρίτερα στην παρουσίασή μας, είτε μέσω επικοινωνίας μαζί μας με τον dealer ή κάθε επιχείρηση με τον οποίο συνδιαλέγεται, να αναπτύξει μια πιο ξεκάθαρη εικόνα, και αυτός ήταν και ο σκοπός του σημερινού webinar, μια πιο ξεκάθαρη εικόνα για το τι συμβαίνει στις αγορές και να κληθούμε να βοηθήσουμε σε ένα πλάνο διαχείρισης αυτού του ρίσκου και τελικά να μειώσουμε τον κίνδυνο που απειλεί τους ισολογισμούς, τα κέρδη, τα εμπορικά κέρδη των εταιριών. Θα δούμε και το περιμένουμε όλοι, όλη η αγορά περιμένει την ανακοίνωση της Fed την Τετάρτη, όμως θυμίζω το σχεδιάγραμμα που είδαμε νωρίτερα για την Αμερική, ότι κάποια πράγματα έχουν προεξοφληθεί. Στις περιπτώσεις αυτές, όταν η αγορά θεωρεί δεδομένα κάποια πράγματα, οποιαδήποτε παρέκκληση από αυτό που έχει προεξοφλήσει η αγορά και έχει περάσει στις τιμές μέχρι έναν βαθμό, προφανώς προκαλεί και μεγάλη κινητικότητα, μεγάλη διακύμανση, είτε προς τη μία είτε προς την άλλη πλευρά. Θα πρέπει να ακούσουμε και την συνέντευξη του Πάουελ. Θυμίζω, η ανακοίνωση είναι 9 ώρα το βράδυ, η συνέντευξη τύπου του Πρόεδρου Πάουελ είναι στις 9:30. Το χρησιμότερο εργαλείο, ειδικά σε τέτοιες περιπτώσεις που το ράλι μπορεί να τρέξει νυχτερινές ώρες κατά τις οποίες θα εκκινήσει η αγορά στην Ασία, ξημερώματα δηλαδή ώρες Ευρώπης, είναι να έχουμε καταχωρημένη μία εντολή στο σύστημα, να μπορέσουμε να πιάσουμε την κίνηση σε ώρες που κανείς από όλους δεν θα ήταν πάνω από την αγορά. Δίνουμε τέτοια εργαλεία, δίνουμε τέτοιες δυνατότητες στους πελάτες. Καλό θα είναι να χρησιμοποιηθούν ειδικά πάνω σε τέτοιες ανακοινώσεις. Αυτό και από τη δική μου πλευρά. Θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για το χρόνο σας και τη συμμετοχή σας στο σημερινό webinar. Αναμένουμε το ραντεβού μας φυσικά για αργότερα μέσα στη χρονιά με άλλες παρεμβάσεις που θα διοργανώσουμε. Θυμίζω θα λάβετε το αυτοματοποιημένο email με την παρουσίαση, αλλά και κάποιες ερωτήσεις να μας παραθέσετε το feedback, τις παρατηρήσεις σας για δική μας βελτίωση. Έτσι. Και αναμένουμε την επικοινωνία με όλους σας στη συνέχεια και μέχρι και την Τετάρτη, όποιος επιθυμεί να δούμε τις ανακοινώσεις που έπονται, ή και την Πέμπτη που αναμένουμε τις ανακοινώσεις από την Τράπεζα της Αγγλίας, τη συνεδρίαση της Επιτροπής Νομισματικής Πολιτικής Τραπέζης Αγγλίας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια σε όλους.